επιθετικό στο Βραχινάς. Την πλατεία σήμερα την ελέγχει καθαρά η κυβέρνηση και αυτοί που θέλουν να περάσουν τα νέα μέτρα, όχι ο κόσμος. Ναι, η κυβέρνηση προκαλεί τη βία γιατί τη συμφέρει. Έτσι μπορεί να ελέγχει τον κόσμο, μπορεί να καταστήλει οτιδήποτε ξεκινάει και να πνίγει κάθε φωνή αντίδρασης. Όχι, δεν θα καταστραφεί η πλατεία, αφού δεν έφευγε κανείς τελικά. Ήταν όλοι απλώς έναν δρόμο κάτω. Βασικά δεν έχουν που άλλο να πάνε τώρα. Οι περισσότεροι είναι άνεργοι, δεν έχουν δουλειά. Πολλοί κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους. Γιατί να φύγουνε, δεν έχουν να χάσουν κάτι.